πραγματοποιείται για 7η συνεχή χρονιά το Κυπρο-Ρωσικό Γκαλά, μια από τις κορυφαίες πολιτιστικές εκδηλώσεις των τελευταίων χρόνων. Εκτός από την πολιτιστική του σημασία, επεσήμανε εκπρόσωπος των διοργανωτών σε διάσκεψη τύπου, το Γκαλά γιορτάζει τη μακρόχρονη και στενή φιλία και συνεργασία Ρωσίας-Κύπρου, ενώ παράλληλα συνεισφέρει στον ευγενή σκοπό του Ιδρύματος Ραδιομαραθώνιος. Στην εκδήλωση θα παρουσιαστούν καλλιτέχνες από Κύπρο, Ελλάδα και Ρωσία. Η Συμφωνική Ορχήστρα Κύπρου, η στάρ της όπερας Ζωή Νικολαίδου, η πρέσβυρα της Universiade του Καζάν για το 2013 Άιντα Καριφουλίνα, ο εκπληκτικός κιθαρίστας Βάλερ Διντούλια μαζί με τη βιρτουόζικη μπάντα του, η θρύλοι της ρωσικής pop σκηνής Βλατιμίρ Πεσνιάκοφ και Ναταλία Ποτόλσκαγια, καθώς επίσης και ο πολιτιστικός όμιλος Διάσταση με τη συμμετοχή και της Ελληνίδας τραγουδίστριας Μαργαρίτα Ζορπαλά. Το Γκαλά θα πραγματοποιηθεί στις 14 Σεπτεμβρίου στο Προεδρικό Μέγαρο.